κάποια άλλη φορά. Λοιπόν. Όμως τι συνέβη στο γραφείο της, τι πήρε από το γραφείο της. Μπήκανε λοιπόν κλέφτες μέσα, υποθέτουμε, δεν νομίζω να ήταν κάποιος θαυμαστής. Και τι της πήρανε. Και όλο το γραφείο, αφού της το έκανε άνω κάτω, της πήρανε τα πάντα. Όπως. Της πήρανε τα φρούτα που τρώει γιατί κάνει δίαιτα. Της πήρανε το μπουρτσάκι για το μακιγιάζ της. Της πήρανε ένα lip gloss, χρώματος ροζ βεβαίως. Τη βούρτσα της που χτενίζεται και που ισιώνει το υπέροχο αυτό μαλλί. Το σεσουάρ, το οποίο βοηθάει με τη βούρτσα στο ίσχυμα του μαλλιού. Και άλλα προσωπικά αντικείμενα, όπως εφημερίδες, όπως Hello, Espresso και να μην αναφέρουμε οτιδήποτε άλλο. Άκρως ενημερωτικά και να ενημερώνετε τις νέες τάσεις των εξελίξεων. Λοιπόν, και άλλα πιο προσωπικά αντικείμενα, τα οποία εντάξει, εμείς αυτά βρήκαμε, αυτά φέραμε εδώ, αυτά αναφέρουμε. Λοιπόν, παρόλα αυτά, ευχόμαστε. Μάλλον όχι ευχόμαστε. Λέμε στην κυρία Καηλή ότι έχουμε τα κλοπημαία της. Αν θέλει να περάσει την εκπομπή να τα πάρει ή να βρεθούμε κάπου να της τα στείλουμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εμείς. Ό,τι θέλει και η ίδια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδί.